Στο τσάκ σας πρόλαβα, θα μου φεύγατε. Δεν ξέρω αν το καταλάβατε, κύριε. Ο άντρας μου είναι πολύ ζηλιάρης. Λογικό είναι με τέτοια γυναίκα. Ναι, καλά. Παντού βλέπει κέρατα. Με όποιον και να μιλήσω, όποιον και να δω, νομίζει τον κερατό. Έκτος όροφος. Συγγνώμη, το 103 σε ποιον όροφο είναι? Στον πρώτο. Ναι, και εσείς γιατί πατήσατε τον έκτο? Πρώτη φορά ήρθατε στο ξενοδοχείο μας, να μην σας δείξουμε και τους άλλους φωτογράφους. Θα αργήσω, κύριε, και σας είπα ότι ο άντρας μου είναι πολύ ζηλιάρης. Καλά. Είναι και στη μοχτά εδώ μέσα. Δεύτερος όροφος. Στο πέμπτο πάμε. Α, ελάτε, ελάτε. Τι ελάτε, καλέ, δεν χωράμε. Χωράμε. Ωραία, είδατε που χωρέσαμε. Δεν λέτε πάλι καλά που είναι αδύνατοι και οι δύο. Σιλφίδες. Κρίμα να έχει μόνο 6 ορόφους στο ξενοδοχείο. Θα πηγαίναμε πάνω κάτω. Είναι και ωραία παρέα εδώ. Το ζευγαράκι αυτό. Στην Αγία Παρασκευή μένετε, γιατί εκεί σας κόβω. Το ζευγάρι της Αγίας Παρασκευής που λένε. Πρώτος όροφος. Πήγαινε να βγείτε τώρα, Λίγο δύσκολο. Δεν πειράζει, πάμε μία στον πέμπτο και ξανακατεβαίνουμε.